Για να δούμε τι έχουμε εδώ. Μια συναγρίδα, ωραία φράσμα. Για να δούμε και τι έχουμε εδώ. Για τσιμπουρίτσα. Στο έλα εδώ. Αυτή είναι η τσιμπουρίτσα. Και αυτή είναι η συναγρίδα. Νομίζω ότι το βγάλαμε το φαγητό μας. Πω βαριά που είναι. Πόσο είναι αυτή ρε πούστη μου. Πω τι έβγαλα. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Μπράβο. Θα μαζεύουμε τώρα και φεύγουμε.